άλλο γεγονός που είχαμε το καλοκαίρι, ποιο είναι, αυτό που λέγαμε πριν, είναι το περίφημο Ice Bucket. Την ξέρετε αυτή την καινούργια μαλακία? Που την κάνουν στο εξωτερικό, που έχει ένα κουβάκι παρηχήνεσαι με παγάκια για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Ναι. Την κάναν και εδώ οι δικοί μας οι διάσημοι. Στην Αμερική το έκανε ο Brad Pitt. Για την Ευρώπη το έκανε ο Ρονάλντο και για την Ελλάδα ο Δημήτρης Ουγγαρέζος. Και μετά το μετάνιωσε. Όχι ο Ουγγαρέζος, ο Ρονάλντο. Γιατί ο Ρονάλντο έδωσε μερικές χιλιάδες δολάρια, ενώ ο Ουγγαρέζος έδωσε 50 ευρώ που πήρε από τη μάνα του. Και μετά το μετάνιωσε. Όχι ο Ουγγαρέζος, η μάνα του. Δηλαδή, παιδιά, τρομάζω. Όλοι είναι με μια λεκάνη στα χέρια. Βλέπω προχθές τη μάνα μου, της λέω: τι πας να κάνεις? Τίποτα, μου λέει, παιδί μου, την πουγάδα πήγα να μαζέψω. Δόξα τω Θεώ, της λέω: νόμιζα ότι θα κάνεις ice bucket. Και τι μου λέει η μάνα μου? Φυσικά κάνει κανείς άλλος καμιά δουλειά εδώ μέσα. Παιδιά, τα κουνουπιά έχω καταλάβει ότι δεν ζουζουνίζουν, δεν κάνουν αλλά κάνουν γελάνε τα μαλακισμένα. Ναι, γελάνε. Γελάνε πάρα πολύ γύρω στις 2 τα μεσάνυχτα που εσύ νομίζω ότι ενώ κοιμάσαι θα σου λήξει και το τεράστιο κουρούπι με το χέρι σου. Αυτό γελάει, κάνει αυτό το και μόλις κάνεις έτσι, κάνει 5 δευτερόλεπτα υπομονή και μετά ξεκαρδίζεται. Στο διάλογο από εκεί. Για μου φάνηκε τρομερό το εξής, ότι ενώ μέχρι τώρα είχαμε βγάλει εκατοντάδες φορές τη μούρη μας και την είχαμε ποστάρει στο Facebook, χαμός έγινε όταν οι φωτογραφίες αυτές ονομάστηκαν selfies. Όλος ο κόσμος έβγαζε selfies, τρομερό πράγμα. Γιατί η selfies έχει μια τεχνική ξεχωριστή, έτσι. Πρέπει να έχεις την κάμερα του κινητού εδώ πέρα και το ύφος δεν αυθόρμη με το λαγεμάτο βλακία, έτσι. Και αυτό λέγεται selfies. Όλοι βγάζουν selfies. Αφού καμιά φορά σκέφτομαι ότι μπορεί κανείς να βγάλει καμιά φωτογραφία του φίλου του, να το ονομάσει φωτό του Παναγιώτη και να τρελαθούν όλοι. Εσείς φωτό του Παναγιώτη να βγάλουμε, καινούργια μόδα. Εγώ, παιδιά, το πιστεύω ότι οι διακοπές είναι λάθος λέξη. Γιατί κάνεις διακοπές 8 ώρες από τη δουλειά σου, και είσαι 24 ώρες με τη γυναίκα σου. Γι' αυτό δεν ξεκουράζεσαι. Γι' αυτό γυρνάς ρετάλι από τις διακοπές. Μην νομίζεις και η γυναίκα δεν ξεκουράζεται, γιατί και από μόνη της δεν έχει να κρινιάζει 24 ώρες το 24ωρο. Όχι, να τα λέμε και αυτά. Γι' αυτό και ο καλλιτέχνης που έγραψε το τραγούδι για τις διακοπές, αυτό που λέει το καλό καιράκι, εγώ και εσύ μόνοι πάνω στη γη. Μόλις κατάλαβε τη μαλακία, έγραψε, πρόσθεσε. Μόνοι στη γη. Επειδή η γυναίκα βαριέται να βάλει μόνη της το λάδι και το ζητάει από τον άντρα, αρχίζει αυτός ο ατελείωτος διάλογος για το λάδι. Βάλε, σούβαλα, δεν μου βάλες, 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 το νιώθω, με τραβάει το δέρμα. Εγώ να δεις τι τραβάω. Κακομοίρη, τόλμησες, είπες, μίλησες. Θα σου σπάσει τον τρόπο, θα σου σπάσει τα νεύρα με έναν τρόπο πολύ απλό, αλλά πολύ αποτελεσματικό. Αυτό που όλη την ημέρα δεν μιλάει, αλλά κουνάει μόνο το κάτω σαγόνι, έτσι. Κάνει και δουλειές με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή σκουπίζει έτσι. Ξεσκονίζει έτσι. Τηγανίζει έτσι. Και ενώ το κουνάει που το κουνάει, για πίπα ούτε λόγος. Θα τη ρωτήσεις, πες μου βρε αγάπη μου τι έχεις. Και τότε η γυναίκα θα βάλει σε εφαρμογή το μεγάλο κόλπο. Κούνημα του σαγονιού και κλάμα δίχως δάκρυ. Μουσική Θέμη. Εντάξει λοιπόν Κωνσταντίνε, θα σου το πω. Δεν είναι κάτι συγκεκριμένο, αλλά θα σου το πω. Περίμενα κάτι πολύ διαφορετικό από σένα στις διακοπές. Τι διαφορετικό, ευχαριστώ Θέμη. Τι διαφορετικό, πες το, διακοπές είμαστε, πες το. Αλλά αυτό το διαφορετικό το σκέφτεται και ο άντρας. Και έτσι την άλλη μέρα ο άντρας, καθώς ανοίγει το μπαλκόνι και έχει όλο το Αιγαίο μπροστά του, κάνει την εξής δήλωση. Σήμερα λέω να κάνουμε κάτι διαφορετικό, να πάω για ψάρεμα. Και η γυναίκα, καθώς ανοίγει το μπαλκόνι και αυτή και έχει όλο το Αιγαίο μπροστά της, κάνει την εξής παράλογη ερώτηση. Πού? Τι που, παντού. Πολύ καλά, θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Πού? Παντού, παντού. Μέσα στο καλοκαίρι δεν είχαμε και δημοτικές εκλογές, που ήταν όλοι υποψήφοι με κάτι φάτσες λες και τραγουδούσαν στις αμπάρες, το 3ο χιλιόμετρο εθνικού οδό Αθηνών Λαμίας.
Παιδιά, εμένα μου αρέσουν αυτοί οι υποψήφοι που βγάζουν αυτά τα ψηφοδέλτια, αυτά τα τρικάκια τα οποία έχω μαζί μου και απαριθμούν τα προσόντα τους. Θα σας διαβάσω τα προσόντα κάποιου που είχε βάλει δημοτικός σύμβουλος στο Βύρωνα. Μακριά είμαστε. Πρώτον, γεννήθηκα. Τι λέρε μεγάλε, και γαμώ τα προσόντα, γεννήθηκε. Δηλαδή δεν είναι σαν τα κούρια που φυτρώνουν, αυτός γεννήθηκε ο άνθρωπος, είναι πολύ σημαντικό. Άλλο προσόν, το 87 στο 2006 διετέλεσε προσωπική φρουρά του Μιλτιάδη Εύερτ. Μεγάλο προσόν. Σου λέει δεν μπορεί, αφού είμαι μπράβος του Δημάρχου, κάποια στιγμή θα γίνω δήμαρχος. Εμείς ως στρατό έτσι διαλέξαμε κουρέα, είχε εξαδέρφη κομμότρια. Το άλλο προσόν που λέει, διετέλεσα 2 χρόνια πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του Παιδικού Σταθμού. Τι λες ρε, τι λες ρε, αυτό είναι γεννημένος για να διοικεί. Και μάλιστα έχει σε παρένθεση ότι ο παιδικός σταθμός λέγεται Βίνκελμαν. Αν μπορεί να έχει καμιά σχέση με τη Μέρκελ, είναι γερμανικός ο παιδικός σταθμός. Και το τελευταίο που με κούφανε λέει, είμαι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Αποσκιάς Σουδέλης Αρκαδίας. Μεγάλε μπύρλα προσκυνώ, μεγάλε μπύρλα προσκυνώ.